Βασικές λειτουργίες τηλεφώνου. Στην οθόνη βλέπουμε πάνω αριστερά τον 8ψήφιο μας αριθμό, στο κέντρο πάνω ημερομηνία και ώρα και βλέπουμε και το 5ψήφιο μας. Το πρώτο κουμπάκι που κάτω από την οθόνη, όπως είναι και η ένδειξη, είναι επανάκληση, το ring dial. Το δεύτερο κουμπάκι, νέα κλήση, για να κάνουμε μια νέα κλήση. Και το τρίτο κουμπάκι είναι το forward call, δηλαδή προώθηση όλων των εισερχόμενων κλήσεων σε κάποιον άλλον αριθμό, είτε 8ψήφιο είτε 5ψήφιο. Με το συν και πλήν το κουμπάκι ρυθμίζουμε την ένταση ήχου τηλεφώνου. Κουμπάκι ανοιχτής ακρόασης. Ρύθμιση έντασης ήχου ανοιχτής ακρόασης. Με σηκωμένο το ακουστικό, ρύθμιση έντασης ήχου ακουστικού. Κατά τη διάρκεια κλήσης, με το κουμπάκι το μικροφωνάκι, σίγαση μικροφών, mute. Και έχουμε και την κόκκινη ένδειξη ότι είναι ενεργοποιημένο. Ξαναπατώντας το, απενεργοποιείται. Με το κουμπάκι με τις δύο κάθετες γραμμούλες, βάζουμε τον συνομιλητή μας σε αναμονή, hold. Ξαναπατώντας το, επαναχτούμε την κλήση. Εάν ο συνομιλητής μας υποστηρίζει βιντεοκλήση, ανοίγοντας τη κάμερα, περιστρέφοντας τη δεξιόστροφα, γίνεται η έναρξη βιντεοκλήσης. Αν ο συνομιλητής μας δεν το υποστηρίζει, συνεχίζει η κλήση κανονικά. Ιστορικό κλήση. Πατώντας το κουμπάκι των ρυθμίσεων και επιλέγοντας την πρώτη επιλογή που είναι πρόσφατα με το κεντρικό κουμπάκι, βλέπουμε όλες τις κλήσεις. Οι κλήσεις που απεικονίζονται με το δοξάκι να δείχνει μακριά από το ακουστικό είναι εξερχόμενες κλήσεις. Οι κλήσεις που το δοξάκι δείχνουν προς το ακουστικό είναι οι εισερχόμενες κλήσεις. Πατώντας το κουμπάκι με την ένδειξη αναπάντητες κλήσεις, βλέπουμε τις αναπάντητες κλήσεις. Επίσης, δεύτερο κουμπάκι είναι από πάνω δεξιά από την οθόνη, έχει το σημαδάκι του ιστορικών κλήσεων. Πατώντας το, μας παίρνει απευθείας στο ιστορικό κλήσεων, όπως επίσης και το πάνω το κουμπάκι μας παίρνει απευθείας στο ιστορικό κλήσεων. Κατάλογος επαφών. Πατώντας το κουμπάκι που απεικονίζει ένα ανοιχτό βιβλίο, μπαίνουμε στις επαφές μας και βλέπουμε δύο επιλογές. Είναι ο προσωπικός κατάλογος και ο εταιρικός κατάλογος. Ο προσωπικός κατάλογος μας παραπέμπει να κάνουμε login και να αποθηκεύσουμε κάποιες επαφές που θα είναι μόνο για μας, και ο εταιρικός κατάλογος μας παραπέμπει να εισαγάγουμε κάποια κριτήρια αναζήτησης για αναζήτηση. Αφήνοντας τα κενά και πατώντας αναζήτηση, βλέπουμε όλες τις επαφές τις εταιρικές. Μεταβίβαση κλήσης σε άλλον άτομο, transfer. Κατά τη διάρκεια της κλήσης, πιέστε μεταφορά, που είναι το κουμπάκι με το ανθρωπάκι και το τοξάκι, τον αριθμό του άλλου ατόμου, εφόσον απαντηθεί η κλήση από το άλλο άτομο, μεταφέρουμε την κλήση κοντά του, είτε πατώντας το transfer κάτω από την οθόνη, είτε ξανά το κουμπάκι της μεταφοράς. Κλήση μεταφερθήκη. Ρύθμιση φωνοκιβωτίου voicemail. Τα τηλέφωνα υποστηρίζουν τη λειτουργία φωνοκιβωτίου, όπως στις περιπτώσεις όπου η γραμμή μας είναι κατελημμένη ή δεν απαντάτε, ο καλός μπορεί να μας αφήσει ηχομήνυμα. Την πρώτη φορά θα πρέπει να ρυθμίσουμε το φωνοκιβώτιο, όπου το τηλέφωνο μας θα μας καθοδηγήσει να ηχογραφήσουμε το όνομα μας, το μήνυμα και να αλλάξουμε τον κωδικό. Για όλους τους χρήστες, ο αρχικός κωδικός είναι 0987. Για να ρυθμίσουμε, πατάμε το κουμπάκι του φωνοκιβωτίου, τον αρχικό κωδικό 0987 και το κάνει και ακολουθούμε τις οδηγίες του τηλεφώνου. To exit, press star. A recorded name identifies you to other callers. It also lets others know who left a message. You have no recorded name. To continue without a recorded name, press pound. To record a new name,
Say your first and last names at the tone, then press pound. Γιώργος Γεωργίου. Your recorded name is... Γιώργος Γεωργίου. To keep the recorded name, press pound. To record a new... When callers cannot reach you, they may leave a message. A personal greeting encourages callers to leave a message. Your standard greeting is, sorry, Γιώργος Γεωργίου. is unavailable. To re-record this greeting, press 1. To keep it and continue, press pound. You can record your greeting at the tone. When you are finished, press pound. Παρακαλώ αφήστε το μήνυμά σας. Your standard greeting is... Παρακαλώ αφήστε το μήνυμά σας. To re-record this greeting, press 1. To keep it and continue, press pound. A PIN protects the privacy of your messages. Your PIN must be at least 4 digits long. Use a PIN that is easy to remember, but hard for others to guess. For extra security, you can occasionally be asked to change your PIN. Enter your new PIN followed by pound. For help, press 0. Enter your new PIN again to confirm it, then press pound. Your new PIN is active. You can be listed in the directory so that callers can reach you even if they do not know your extension. You are listed in the directory. To change your listing status, press 1. For help, press 0. To continue, press pound. You have finished enrollment. Γιώργος Γεωργίου. Hello. To send a message, press... Μας ενημέρωσαν You are finished enrollment, που σημαίνει ότι έχουμε επιτυχώς ρυθμίσει το φωνοκιβώτιό μας. Πρόσβαση στο φωνοκιβώτιο. Βλέπουμε ότι η φωτεινή ένδειξη είναι αναμμένη πάνω στο ακουστικό και βλέπουμε και την ένδειξη μέσα στην οθόνη του φωνοκιβωτίου. Αυτό σημαίνει ότι κάποιος μας άφησε voicemail. Για να το ακούσουμε, πατάμε το κουμπάκι του voicemail. Enter your PIN, followed by pound. Το PIN που έχουμε ρυθμίσει προηγουμένως. Logicom 6 Solution 6. Hello. You have Και ακούμε one το new μήνυμα voice μας. message. Plus, you have 4 saved messages. New messages. Message 1 from Γιώργος Γεωργίου. Test. received today at 10:50 a.m. To repeat, press 1 to save. Ακούσαμε το μήνυμά μας. Μπορούμε να το αποθηκεύσουμε, να το διαγράψουμε ή απλά να κλείσουμε την κλίση.